Ιστορίες από την Ελλάδα. Το Γιαννάκι. Μια φορά και έναν καιρό ήταν δύο γέροι. Ήθελαν πολύ και παρακαλούσαν το Θεό να τους στείλει ένα μωρό. Ένα πρωί η γριά έφτιαξε 2 ψωμιά μέσα σε ένα καφάσι και είπε: «Μακάρι, Θεέ μου, αυτά τα ψωμιά να γίνουν ένα μωρό». Τα άφησε να ανέβουν και το άλλο πρωί άκουσαν κλάματα στην κουζίνα. Σηκώθηκαν από το κρεβάτι και πήγαν στην κουζίνα να δουν από πού έρχονταν τα κλάματα. Πήγαν πάνω από το καφάσι με τα ψωμιά και μέσα είχε ένα μωρό. «Θεέ μου», είπε η γριά, «ευχαριστώ για το μωρό που μας έστειλες». Είπε στο γέρο να φέρει γάλα και ξύλα για να ανάψουν τη φωτιά. Το μωρό μεγάλωνε και έπρεπε να το βαπτίσουν. Πήγε ο γέρος, έφερε έναν παπά, το βάπτισαν και το ονόμασαν Γιαννάκι. Όταν πήγε 5 χρονών, του είπε η μάνα του να πάει να φυλάει μια αχλαδιά που είχαν στην αυλή τους. Πήγε την πρώτη μέρα, ανέβηκε πάνω και κάθισε μέχρι το βράδυ. Την άλλη μέρα βαρέθηκε και πήρε μαζί του ένα μαχαίρι για να καθαρίζει κανένα αχλάδι. Άρχισε να καθαρίζει ένα μικρό αχλάδι και άκουσε θόρυβο. Έσκυψε και είδε μία γριά να μαζεύει αχλάδια και της είπε: «Γιατί μαζεύεις τα αχλάδια μας?» «Δεν τα κόβω, παιδάκι μου, από κάτω τα μαζεύω. Θα έρθεις να με βοηθήσεις?» «Ναι, γριά, τώρα έρχομαι». Κατέβηκε, έσκυψε να της μαζέψει από κάτω ένα αχλάδι, τον έβαλε αυτή μέσα στο σακί και τον πήρε μαζί της. Στο δρόμο όμως ο Γιαννάκης έβγαλε το μαχαίρι από την τσέπη του, έσκυσε το σακί και βγήκε έξω. Πήγε τρέχοντας στους γονείς του και τους είπε όλη την ιστορία. Και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.